Για πρώτη φορά είδαμε τη Γη από το διάστημα πριν μερικές δεκαετίες και ήταν ό,τι πιο εντυπωσιακό θα μπορούσαμε να φανταστούμε. Για πρώτη φορά την είδαμε σαν πλανήτη. Ήταν μια νέα άποψη που σημάδευσε δραματικά την αρχή μιας πρωτοπόρας έρευνας για την κατανόηση των ισχυρών δυνάμεων που διαμορφώνουν τον κόσμο μας. Στις απομακρυσμένες περιοχές των παγετώνων της Ανταρκτικής, οι επιστήμονες ψάχνουν για θράψματα από το διάστημα για να βρουν στοιχεία για την προέλευση της Γης. Από τον έφλεκτο κρατήριο του ηφαιστείου της Χαβάης συλλέγουν επικίνδυνα ρευστά πετρώματα και αποκαλύπτουν τα κρυφά μυστήρια του εσωτερικού της Γης. Ένας ωκεανογράφος στο διάστημα παρακολουθεί έναν ωκεανό πιο φουρτουνιασμένο από ποτέ. Υποβρύχια διακινδυνεύουν στον πυθμένα του ωκεανού για να ανακαλύψουν νέους κόσμους στον εχθρικό βυθό. Ζούμε σε μια ασυνήθιστη εποχή εξερευνήσεων. Έχουμε μάθει ότι η επιφάνεια της Γης είναι ραγισμένη και μετακινείται και ότι οι ήπειροι της κινούνται ασταμάτητα σε όλο τον πλανήτη. Είδαμε το ακατανόητο, παράξενα μέρη, όπου ο πυθμένας της θάλασσας ανοίγει και εκεί γεννιέται νέα γη από τα ηφαίστεια που βρίσκονται κάτω από τη θάλασσα. Έχουμε ξεκλειδώσει τα μυστικά της κλιματογραφίας, προσπαθώντας να λύσουμε το μυστήριο του αιώνα των παγετώνων και του τι θα συμβεί στο μέλλον. Τα διαστημικά ρομπότ μας έχουν αποκαλύψει μία αόρατη, αλλά πανίσχυρη ενέργεια που την οδηγεί ο ήλιος, αλλά που μόλις και κατανοούμε τις επιπτώσεις της. Ταξιδέψαμε σε άλλους κόσμους για να βρούμε χαμένα μυστικά της ιστορίας της Γης και αναρωτιόμαστε αν η ζωή έχει δημιουργηθεί από συγκρούσεις στο διάστημα. Η Γη μας είναι ένα απέραντο και σύνθετο σύστημα που έχει εξελιχθεί εδώ και δισεκατομμύρια χρόνια. Εν τούτοις, μια νέα δύναμη μπορεί να επηρεάσει το πεπρωμένο της. Στεκόμαστε στο κατόφλι μιας μεγάλης περιπέτειας, εφοδιασμένοι με τεχνολογίες νέας γενιάς. Θα εξερευνήσουμε τη Γη και πέρα από αυτήν, ρίχνοντας μια ακόμα πιο δραστική ματιά στον πλανήτη στον οποίο ζούμε. Έλατε μαζί μας στο πρώτο από τα 7 μέρη εξερεύνησης για την εκ νέου ανακάλυψη του πλανήτη Γη. Η τοποθεσία του ηφαιστείου Κιλέουα ήταν πάντα τρομακτική. Οι παράξενες και βασανισμένες περιοχές ενέπνεαν μύθους και θρύλους. Στο νησί Χαβάη του Ειρηνικού, η Πέλε, η θεά του ηφαιστείου, είχε καταραστεί τους ανθρώπους και τους μεταμόρφωνε σε πέτρες. Οι πρωτόγονοι άνθρωποι στεκόντουσαν έκθαμβοι μπροστά στις μαγικές δυνάμεις που τους περιέβαλαν. Η οργή ενός ηφαιστείου είναι μια μικρή ένδειξη της τεράστιας δύναμης που διαμόρφωνε την επιφάνεια της Γης, που καταστρέφει, δημιουργεί και καταστρέφει και πάλι. Μόνο στα μέσα του 20ου αιώνα, οι επιστήμονες κατέληξαν στην πολυσήμαντη θεωρία για τις πραγματικές δυνάμεις που διαμορφώνουν τη Γη. Ήταν μια επαναστατική επιστημονική σκέψη που ονομάστηκε τεκτονική κίνηση των πλακών και ονομάστηκε έτσι από την ανακάλυψη ότι η εξωτερική σκληρή κρούστα της Γης είναι χωρισμένη σε μεγάλες κινούμενες πλάκες και από την ελληνική λέξη τέκτον, που σημαίνει κτίζω. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, η Γη και όλα τα φαινομενικά μόνιμα βουνά, ωκεανοί και ήπειροι δεν είναι παρά εφήμερες εκδηλώσεις ενός συνεχούς κύκλου δημιουργίας και καταστροφής.
Είμαι ο Πίτερ Πάλμερ. Τι κάνετε? Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Φαίνεται ότι μας περιμένει μια θαυμάσια μέρα. Ο Πιτ Πάλμερ της Αμερικανικής Ένωσης Γεωλόγων θα μας πάει σε ένα από τα μεγαλύτερα φυσικά εργαστήρια γεωλογίας. Σε ένα μέρος που έχουν ανακαλυφθεί πολλά κεφάλαια από την ιστορία της Γης. Το φαράγγι Grand Canyon. Έχει μήκος 16 χιλιόμετρα και 1.600 μέτρα βάθος. Αλλά το πιο σημαντικό είναι οι αλλαγές που έχουν γίνει μέσα στο χρόνο. Ο ποταμός Κολοράντο μας έχει ανοίξει ένα εντυπωσιακό παράθυρο προς το παρελθόν. Στα τυχώματά του βλέπουμε τις ενδείξεις που καθιέρωσαν τη γεωλογία σαν επιστήμη. Ενδείξεις ότι η Γη έχει μια μακρά ιστορία που μπορούμε να κατανοήσουμε αν ξέρουμε τους κανόνες. Οι στρώσεις από βράχους είναι σαν σελίδες βιβλίου. Οι οριζόντιες στρώσεις διατηρούν μια καταγραφή θαλασσών, ποταμών και ερήμων. Ο Πιτ Πάλμερ κατεβαίνει ακόμα πιο βαθιά στη μηχανή του χρόνου του φαραγγιού. Κάτω από αυτές τις στρώσεις πετρωμάτων υπάρχουν κάποιες που είναι επικλινείς και αποτελούν καταγραφή παλαιότερων θαλασσών, ποταμών, ακόμα και ηφαιστείων. Κάτω από αυτές υπάρχουν κάθετες αλλοιωμένες στρώσεις που δείχνουν τα έγκατα ενός ολόκληρου βουνίσιου συστήματος. Οι επιστήμονες μπορούν να χρονολογήσουν κάθε ένα από αυτούς τους κόσμους, γιατί τα ραδιενεργά στοιχεία που υπάρχουν στα πετρώματα λειτουργούν σαν ρολόι. Το φαράγγι καταγράφει την ιστορία 2 δισεκατομμυρίων χρόνων, μιας γης που έχει αλλάξει την επιφάνειά της πολλές φορές. Το Grand Canyon αποκαλύπτει με δραματικό τρόπο ότι η Γη είναι παλιά και δυναμική. Μέσα στο χρόνο δημιουργήθηκαν πολλοί κόσμοι που καταστράφηκαν και δημιουργήθηκαν πάλι. Πριν από 2 αιώνες, αυτές οι ιδέες θεωρούνταν ριζοσπαστικές. Η αποδοχή τους ξεκίνησε μια μεγάλη επανάσταση στην επιστημονική κατανόηση της Γης που συνεχίζεται ακόμα και σήμερα. Το πνεύμα της αλλαγής ενέπνευσε νέες ριζοσπαστικές ιδέες στην επιστήμη. Σύμφωνα με τη θεολογία, η Γη είχε δημιουργηθεί από ουράνιες δυνάμεις και το σχήμα της δημιουργήθηκε από το μεγάλο κατακλυσμό του βιβλίου της Γένεσης. In the dogma of the day, Earth was created by heavenly forces, and its surface shaped by the great flood of the book of Genesis. Μετρώντας τις ζωές στη βίβλο, οι αρχιερείς κατέληξαν ότι η Γη είχε δημιουργηθεί ακριβώς το 4004 π.Χ. στις 26 Οκτωβρίου στις 9 το πρωί. Η Γη δηλαδή υπήρχε μόνο 6.000 χρόνια. Το Εδιμβούργο του 18ου αιώνα ήταν μια πηγή ακαδημαϊκού αναβρασμού. Ανάμεσα στις ευφυΐες της σκοτσέζικης διαφώτισης ήταν ο Τζέιμς Χάτον, ο πατέρας της γεωλογίας. Ο Χάτον αφιέρωσε όλη τη ζωή του προβληματιζόμενος με τη Γη. Θα αμφισβητούσε και θα άλλαζε τη δογματική άποψη του καιρού του. Το βιβλίο του Χάτον ήταν γεμάτο με σκίτσα από τις λεπτομερείς παρατηρήσεις του για τη φύση. Όπως τις στρώσεις από βράχους που προέρχονταν από διαφορετικούς κόσμους. Ο Χάτον ερευνούσε τα πετρώματα της Σκωτίας για να βρει ενδείξεις για το πώς είχαν σχηματιστεί αυτοί οι κόσμοι. Η σοφία 18 αιώνων υποστήριζε ότι η τοπογραφία της Γης ήταν σταθερή και αναλύωτη, αλλά το ενεργό ηφαίστειο και το περιβάλλον γύρω από το Εδιμβούργο προβλημάτιζαν τον Χάτον. Τον έκαναν να σκέφτεται για μια επιφάνεια που ήταν δυναμική και άλλαζε συνεχώς από αυτό που είχε ονομάσει μεγάλη θερμική μηχανή της Γης. Ο Γκόρντον Γκρέγκ είναι καθηγητής γεωλογίας στο James Hutton Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου. Σε αυτή την τοποθεσία του αρχαίου ηφαιστείου στο Εδιμβούργο, κοντά στα πετρώματα Salisbury, ο Γκρέγκ ερευνά τους βράχους που είπαν στο Hutton ότι η Γη ήταν ζωντανή. Δεν είναι εκπληκτικό ότι ο Χάτον είχε στην αυλή του ένα παλιό ηφαίστειο, περπατούσε εδώ με το σκύλο του και εδώ βρίσκονται οι λεπτομερείς ενδείξεις που του ενέπνευσαν τη θεωρία του για τη Γη. Η επικρατούσα άποψη του 18ου αιώνα ήταν ότι όλοι οι βράχοι είχαν δημιουργηθεί στον πυθμένα της θάλασσας, αλλά ο Χάτον δεν είχε πιστεί. Ο Χάτον πίστευε ότι αυτός ο βράχος προϋπήρχε.
Ήταν λιωμένο υγρό που είχε έρθει από κάτω σαν αποτέλεσμα της δυναμικής γης. Αλλά χρειαζόταν ακόμα μια ριζοσπαστική γεωλογική ιδέα του χρόνου για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε αυτή την ανήσυχη γη. Ο Χάτον αναρωτιόταν πόσος χρόνος χρειαζόταν για να φθαρεί ένα ολόκληρο βουνό. Το τείχος του Αδριανού είχε χτιστεί το 200 μετά Χριστόν από το Ρωμαϊκό στρατό και επεκτείνεται από τη μία άκρη της θάλασσας στην άλλη, κατά μήκος της Βορείου Αγγλίας. Η διάβρωση καταστρέφει ασταμάτητα το τοπίο, αλλά το τείχος του Αδριανού δεν έχει αλλάξει πολύ στους 16 αιώνες. Και ο Χάτον συνειδητοποίησε ότι θα χρειαζόντουσαν εκατομμύρια χρόνια για να φθαρούν τα βουνά και όχι μόνο αιώνες. Και επομένως η γη ήταν πολύ παλαιότερη από 6.000 χρόνια. Η χρονολόγηση με ραδιενέργεια προτείνει μια ηλικία 4,6 δισεκατομμυρίων ετών, 1 εκατομμύριο φορές πιο παλιά από ό,τι πίστευαν στην εποχή του Χάτον. Όταν ένα βουνό διαλύεται και καταλήγει στη θάλασσα, ο διαβρωμένος βράχος σχηματίζει οριζόντιες τρώσεις από άμμο και λάσπη. Εδώ, στο Seeker Point, το Χάτον βρήκε μια ομάδα οριζόντιων στρωμάτων από βράχους, αλλά από κάτω τους υπήρχαν άλλοι που είχαν καμφθεί στις άκρες τους. Ποια δύναμη θα μπορούσε να λυγίσει το στέρεο βράχο με αυτόν τον τρόπο? Αυτή θα ήταν μία από τις πιο εντυπωσιακές παρατηρήσεις που είχε συναντήσει ο Χάτον. Ήταν τότε 60 χρονών και σε αυτή τη γεωλογική του εκδρομή συνάντησε την ουσία της θεωρίας του για τη γη. Εδώ συνειδητοποίησε ότι υπήρχαν κάθετοι βράχοι, που κάποτε ήταν οριζόντια άμμος και λάσπη, και ότι είχαν διπλωθεί από τεράστιες δυνάμεις που τους ανύψωσαν και τους διέβρωσαν, και πάνω από αυτούς είχαν εναποτεθεί νέα αποθέματα. Η απλοϊκότητα της διάβρωσης και η απόθεση ειζήματος, η φθορά πιο παλιάς γης και σχηματισμός νέας γης ήταν η βάση της θεωρίας του για τη γη, μιας δυναμικής γης όπως την ξέρουμε σήμερα. Αναζητώντας πώς είχαν διαμορφωθεί αυτοί οι κάθετοι σχηματισμοί βράχων, ο Χάτον έκανε ένα από τα μεγαλύτερα άλματα στην ακαδημαϊκή ιστορία της ανθρωπότητας. Οι βράχοι μιλούσαν για μια γη που ήταν πολύ πιο παλιά και δυναμική και με δικά του λόγια, χωρίς ίχνος αρχής και χωρίς προοπτική τέλους. Τα 6.000 χρόνια των θεολόγων ήταν ένα δευτερόλεπτο στο ρολόι της γεωλογίας. Η άποψή μας για τη γη δεν θα ήταν ποτέ η ίδια. Στον αιώνα που ακολούθησε, οι επιστήμονες τα εξερευνούσαν περισσότερο από ποτέ άλλοτε. Ο Γερμανός επιστήμονας Άλφρεντ Βέγγενερ ήταν στην εμπροστοφυλακή. Οι σπάνιες αναφορές για το ταξίδι του στην καρδιά της παγωμένης Γροιλανδίας το 1930 μιλάνε ακόμα για μια εποχή που είχαμε πολλά να μάθουμε για τη γη. Η επιστήμη πολεμούσε με τις θανατηφόρες δυνάμεις της φύσης. Αυτές οι επικίνδυνες αποστολές θα διεύρυναν την περιέργεια του Βέγγενερ για τη γη. Ο Βέγγενερ έκανε πολλά μετεωρολογικά πειράματα, αλλά η περιέργειά του ήταν πολύ μεγαλύτερη. Προβληματιζόταν με τα αποθέματα παγετώνων σε τροπικές χώρες, με ταυτόσιμα απολιθώματα σε υπήρους που απήχαν χιλιόμετρα μεταξύ τους και με οροσειρές με την ίδια ακριβώς γεωλογία, αλλά που τις χώριζαν απέραντι ωκεανοί. Η περιέργεια τον οδήγησε σε μια φανταστική λύση για όλα αυτά τα επιστημονικά ενίγματα. Όπως και ο πάγος της θάλασσας της Γροιλανδίας, ίσως και οι ήπειροι να χωρίζονταν και να απομακρύνονταν μεταξύ τους. Το τολμηρό άλμα του Βέγγενερ ήταν να ξαναφτιάξει ένα κόσμο όπου οι ήπειροι να ήταν ενωμένες μεταξύ τους. Τα σκίτσα του συνέδεαν σπασμένες αλυσίδες οροσειρών και απάντησαν σε άλλα άλυτα προβλήματα. Αυτή η μοναδική γιγάντια ήπειρος λέγεται Πανγαία. Αν και οι ιδέες του Βέγγενερ βασίστηκαν σε επιμελημένη επιστημονική έρευνα, απορρίφθηκαν από τους επιστήμονες της εποχής σαν φαντασιόπληκτες. Καμία δύναμη δεν μπορούσε να σπρώξει ολόκληρες υπήρους κάτω από τον πυθμένα των ωκεανών. Ο Βέγγενερ πέθανε στη Γροιλανδία χαμένος μέσα στην άγρια φύση, αλλά το όραμα των κινούμενων υπήρων του θα κυνηγούσε σαν στοιχειό τον επιστημονικό κόσμο, έως ότου οι νέες ανακαλύψεις στον πυθμένα της θάλασσας θα ζωντάνευαν τις προκλητικές του ιδέες.
Στα μέσα του αιώνα, οι παγκόσμιες έρευνες που σημαδεύτηκαν από το γεωγραφικό έτος 1957 και 58 προσέφεραν νέους μεθόδους στην παρατήρηση της Γης σαν πλανήτη. Οθούμενοι από αυτή την παγκόσμια άποψη, οι επιστήμονες θα ερευνούσαν και θα χαρτογραφούσαν τον πυθμένα των ωκεανών και θα συνέλεγαν στοιχεία που θα οδηγούσαν σε μια ανακάλυψη τόσο δυναμική που κανένας δεν είχε φανταστεί. Στα μέσα του Ατλαντικού, οι επιστήμονες θα ανακάλυπταν μια οροσειρά όμοια με αυτές της Ταιριάς, με κορυφές που έφταναν μέχρι και 3.000 μέτρα από τον πυθμένα της θάλασσας. Τα βουνά περιτριγύριζαν τη γη και είχαν μήκος 73.600 χιλιόμετρα. Ήταν χωρισμένοι από μια κεντρική κοιλάδα και χτυπημένοι από τόσους πολλούς σεισμούς που καμία επιστημονική θεωρία δεν μπορούσε να εξηγήσει αυτά τα περίεργα φαινόμενα. Για αιώνες, οι επιστήμονες πίστευαν ότι ο πυθμένας της θάλασσας ήταν μέρος της επιφάνειας της γης που είχε παγώσει όταν και ο πλανήτης, ενώ ήταν πύρινη μπάλα, πάγωσε κι αυτός. Αλλά οι βυθοκόροι μάζεψαν σχετικά νέους βράχους και νεοσχηματισμένη λάβα ηφαιστείου. Κανένας βράχος δεν ήταν πιο παλιός από 150.000 χρόνια. Οι βυθοκόροι έφτασαν μέχρι τον πυθμένα των ωκεανών. Οι επιστήμονες ανέμεναν οι βυθοκόροι να είναι οι εγκυκλοπαίδειες από τις οποίες θα διάβαζαν για το παρελθόν. Κι όμως έλειπαν κάποια δισεκατομμύρια χρόνια. Το 95% της ιστορίας της Γης είχε χαθεί. Γιατί ο πυθμένος του ωκεανού ήταν τόσο νέος? Το 1960, ο καθηγητής Χάρι Χες του Πανεπιστήμιου Πρίνστον υπέδειξε μία ιδέα που αργότερα ονομάστηκε επέκταση του πυθμένα. Υπέθεσε ότι λιωμένος βράχος που έβγαινε στις βαθιές κοιλάδες αυτών των υποβρύχιων βουνών του ωκεανού σχημάτιζε νέο πυθμένα που απλωνόταν και στις δύο πλευρές, καθώς ερχόταν από κάτω ένας νέος λιωμένος βράχος. Έτσι, σε μία περίοδο 100 με 200 χρόνια μπορούσε να σχηματιστεί ένας ολόκληρος πυθμένας που αποτελούσε το 5% της ιστορίας της Γης. Αλλά επειδή δεν είχε στοιχεία να αποδείξει τη θεωρία του, την ονόμασε γεωποίηση. Εδώ, στην κοιλάδα Owens της Καλιφόρνια, οι επιστήμονες που εξερευνούσαν ένα μυστήριο θα έβρισκαν έναν τρόπο να μετρήσουν την εξάπλωση των πυθμένων των ωκεανών. Όταν ψύχεται η λάβα, λειτουργεί σαν μια πυξίδα που παγώνει στην κατεύθυνση του μαγνητικού βορρά. Αλλά σε πολλές τοποθεσίες σε όλο τον κόσμο ανακαλύφθηκαν πυξίδες που έδειχναν προς τον νότο. Τι σήμαινε αυτό? Μήπως με κάποιο τρόπο τα πετρώματα αντέστρεφαν τον μαγνητισμό τους ή μήπως ακόμα μπορούσε το μαγνητικό πεδίο της Γης να αλλάξει κατεύθυνση? Από το 1956, ο Άλαν Κόξ του Πανεπιστημίου Στάνφορντ και ο Μπρένταρ Λάμπ του Γεωλογικού Ινστιτούτου των Ηνωμένων Πολιτειών ερεύνησαν αυτό το μυστήριο της αντιστροφής του μαγνητισμού. Η ιδέα μας ήταν να συλλέξουμε δείγματα βράχων από όλο τον κόσμο. Θα εξετάζαμε το ορυκτό τους περιεχόμενο, τον παλαιό μαγνητισμό τους, την ηλικία τους και θα τα συγκρίναμε. Αν οι βράχοι είχαν μαγνητική κατεύθυνση προς νότο, γιατί περιείχαν περίεργα ορυκτά? Τότε, όλοι οι βράχοι με μαγνητική κατεύθυνση προς τον νότο θα έπρεπε να περιείχαν αυτά τα μεταλλεύματα. Αν όμως ίσχυε η θεωρία ότι το μαγνητικό πεδίο είχε αντιστραφεί, θα βρίσκαμε ότι οι βράχοι από όλο τον κόσμο θα είχαν καταγράψει αυτή την αντιστροφή στο ίδιο χρονικό διάστημα. Η υπόθεση της αντιστροφής με εντυπωσίαζε γιατί αφορούσε όλη τη Γη και ήταν ένα παγκόσμιο φαινόμενο και σκέφτηκα ότι ήταν εκπληκτικό να αντιστραφεί το μαγνητικό πεδίο της Γης. Δεν υπήρχε καμία απόδειξη γι' αυτό και ήταν απλά μία διαίσθηση. Χρησιμοποιήθηκε ένα διαμαντένιο τρυπάνι για να συλλέξει τμήματα από λάβα. Στο εργαστήριο θα χρονολογούνταν και θα γίνονταν μετρήσεις για το αν ο μαγνητισμός ήταν προς βορρά ή προς νότο. Πριν αφαιρεθεί η λάβα, ο Κόξ προσεκτικά καταγράφει τον προσανατολισμό της με μία πυξίδα σε μία γνωστή τοποθεσία στο κοντινό βουνό της Σιέρα Νεβάδα. Αυτή η ακρίβεια είναι αναγκαία για να αποφασιστεί αργότερα ο μαγνητικός προσανατολισμός της λάβας. Οι πυξίδες της παγωμένης λάβας, εδώ στο Big Pine της Καλιφόρνια, αποκάλυψαν ότι το μαγνητικό πεδίο της Γης πράγματι αντιστράφηκε προς τον νότο σχεδόν πριν από 1 εκατομμύριο χρόνια.
Το τι έκανε το μαγνητικό πεδίο που δημιουργήθηκε στο δυναμικό ρευστό πυρήνα της Γης να αντιστραφεί είναι ακόμα ένα μυστήριο. Τα χρόνια που ακολούθησαν, οι επιστήμονες από την Καλιφόρνια και οι συνάδελφοί τους θα συνέλεγαν και θα χρονολογούσαν εκατοντάδες δείγματα από λάβα από όλο τον κόσμο. Θα έβρισκαν ότι βράχοι της ίδιας ηλικίας, είτε από την Αλάσκα, είτε από την Αφρική, ταυτόχρονα καταγράφουν την ίδια μαγνητική κατεύθυνση. Αυτό οδήγησε στην κατασκευή μιας χρονικής κλίμακας μαγνητικών αντιστροφών που κατέγραψαν αυτές τις αντιστροφές. Το 1966 η ομάδα του Κόξ θα επιβεβαίωνε 9 αντιστροφές βορρά-νότου μέσα σε 4 εκατομμύρια χρόνια. Η ανακάλυψη αυτή ήταν εισάξια της ανακάλυψης του λίθου της Ροζέτας. Οι αρχαιολόγοι που αποκρυπτογράφησαν την ιερογλυφική γραφή της αποκάλυψαν χιλιάδες χρόνια Αιγυπτιακού πολιτισμού. Αλλά οι γεωλόγοι που βοήθησαν να λυθεί το μυστήριο των μαγνητικών αντιστροφών δεν θα συνειδητοποιούσαν ότι ο κώδικας της αντιστροφής τους θα αποκάλυπτε επίσης και την πλούσια δυναμική ιστορία της Γης. Για μία δεκαετία, ερευνητικά σκάφη τοποθετούσαν μαγνητόμετρα σε όλους τους ωκεανούς. Εδώ, στη Μεσοατλαντική κορυφογραμμή, τα στοιχεία αποκάλυψαν παράξενες και μυστηριώδεις μαγνητικές δομές. Αλλά κανένας δεν καταλάβαινε τι σήμαιναν. Το κλειδί για την αποκρυπτογράφηση αυτών των παράξενων δομών θα προέλθει από μια άλλη ομάδα επιστημόνων στο Ιστορικό Πανεπιστήμιο του Cambridge της Αγγλίας. Ο Φρέντερικ Βάιν είναι νέος φοιτητής. Θα συνεργαζόταν με τον Μάθιους για να αναλύσει μια λεπτομερή μαγνητική εργασία που έκανε ο Μάθιους στον Ινδικό ωκεανό. Το έφερα το 1962. Και μερικούς μήνες μετά ξεκίνησα σαν απόφοιτος πανεπιστημίου και βασικά μου δώσατε αυτή την ευκαιρία για τη δουλειά. Οι περισσότεροι νόμιζαν ότι η δομή οφειλόταν στις μαγνητικές και μη μαγνητικές μπάντες των βράχων στον πυθμένα του ωκεανού, αλλά ο Βάιν και ο Μάθιους μελέτησαν προσεκτικά τα στοιχεία και κατέληξαν στο δικό τους καταπληκτικό συμπέρασμα. Θα μπορούσαν οι λουρίδες της δομής να είναι μια καταγραφή που πάγωσε σε νέα κρούστα ωκεανού σε μια στιγμή που το μαγνητικό πεδίο της Γης έδειχνε να αλλάξει προς τον νότο και μετά προς το βορρά. Στα ρήγματα στα μέσα του ωκεανού, ο πύρινος βράχος ανέρχεται προς τα πάνω, κρυώνει και βαθμιαία μεταφέρεται σαν να είναι πάνω σε μια τεράστια ταινία μεταφοράς. Ο Βάιν και ο Μάθιους κατέληξαν στο ότι ο νεοδημιουργηθής πυθμένας της θάλασσας, όπως και τα ηφαίστεια στη στεριά, καταγράφει την κατεύθυνση του υπάρχοντος μαγνητικού πεδίου και αφήνει την ίδια δομή και στις δύο πλευρές της κορυφογραμμής. Η καταπληκτική αντιστοιχεία των μαγνητικών δομών στον πυθμένα της θάλασσας, λωρίδα ανά λωρίδα, με τη μαγνητική χρονική κλίμακα που αναπτύχθηκαν στη στεριά, καθιέρωσε την αρχή της εξάπλωσης του πυθμένα, καθώς και το ρυθμό με τον οποίο οι πλάκες απομακρύνονται η μία από την άλλη. Το 1968, ένα ειδικά εφοδιασμένο ερευνητικό σκάφος, το Glomar Challenger, ξεκινάει για τον Νότιο Ατλαντικό. Συλλέγει δείγματα και από τις δύο πλευρές του ρήγματος. Η ανάλυση των βράχων και των θαλασσίων απολιθωμάτων που ήρθαν στην επιφάνεια δείχνει ότι ο πυθμένας έχει μεγαλύτερη ηλικία όσο απομακρύνεται από το ρήγμα. Ο τρυπανισμός του Glomar θα προσφέρει την πρώτη άμεση επιβεβαίωση της εξάπλωσης του πυθμένα της θάλασσας σχεδόν 2,5 εκατοστά το χρόνο και έτσι η γεωποίηση έγινε γεωλογική πραγματικότητα. 640 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά των Αζωρών, οι επιστήμονες προετοιμάζονται για μια μεγάλη περιπέτεια. Τα γαλλικά υποβρύχια Σαϊάννα και Αρχιμίδης, μαζί με το αμερικανικό Άλβιν, θα δώσουν στους επιστήμονες μια πρώτη ματιά από κοντά για την εξάπλωση του πυθμένα. Με το όνομα διάσημο εγχείρημα, η αποστολή στο βυθό της θάλασσας ξεκίνησε 4 χρόνια αφού πάτησε ο πρώτος άνθρωπος στο φεγγάρι. Το Άλβιν καταδύεται σε 2 μίλια βάθος στην τεκτονική τάφρο που έχει το μέγεθος του Γκραν Κάνιον. Οι επιστήμονες βιντεοσκοπούν τα ρήγματα του πυθμένα, που είναι η ένδειξη ότι οι τεκτονικές πλάκες απομακρύνονται.
Χαρακτηριστικοί σχηματισμοί που ονομάζονται μαξιλάρια υποδεικνύουν ότι οι εκρήξεις των ηφαιστείων κάτω από τη θάλασσα δημιουργούν νέο πυθμένα που μοιάζει με το μαξιλάρι της λάβας που σχηματίστηκε στην ακτή της Χαβάης. Οι φωτιές της δημιουργίας καίνε κάτω από τη θάλασσα. Καθώς η νέα λάβα και οι βράχοι κάτω από αυτήν ψύχονται και συμπυκνώνονται σε μήκος 60 μιλίων, σχηματίζουν τον εξωτερικό φλοιό του πλανήτη που ονομάζεται λιθόσφαιρα. Αρκετοί ρηχοί σεισμοί καταγράφονται κατά μήκος αυτών των μεσοατλαντικών κορυφογραμμών και κάποιοι πιο βαθιά στις άκρες των υπήρων και κάτω από ψηλά βουνά όπως είναι οι Άνδεις και τα Ιμαλάια. Αυτοί οι σεισμοί αποκαλύπτουν ότι η λιθόσφαιρα δομείται σαν ένα γιγάντιο τσόφλι σε 20 περίπου τεράστιες φέτες ή πλάκες. Εδώ είναι η Αφρικανική πλάκα, η Ινδοαυστραλέζικη και η πλάκα του Ειρηνικού. Αυτή η λίμνη λάβας είναι ανάλογη με αυτές πάνω στις οποίες πλέουν αυτές οι πλάκες σε μια μερικώς λιωμένη στρώση κάτω από τη λιθόσφαιρα. Οι ήπειροι δεν στριμώχνονται από το σκληρό πυθμένα όπως υποστήριξαν οι κριτικοί του Βέγγενερ, αλλά κινούνται σαν επιβάτες πάνω σε αυτές τις σχεδίες που επιπλέουν. Καθώς πρόχνονται οι πλάκες για να πάρουν θέση, αλληλεπιδρούν με 4 τρόπους. Μερικές απομακρύνονται, δημιουργώντας μεσοατλαντικές κορυφογραμμές. Κάποιες τρίβονται μεταξύ τους. Αλλού, κάποιες πλάκες γλιστράνε η μία κάτω από την άλλη. Αυτές που μεταφέρουν τις υπήρους συγκρούονται. Αυτή η ασταμάτητη κίνηση κτίζει την επιφάνεια της γης. Για αυτούς που ζουν στις άκρες των πλακών, τα αποτελέσματα μπορεί να είναι καταστροφικά. Αυτή η ασυνήθιστη ταινία ενός σεισμού στην Ιαπωνία τραβήχτηκε το Μάιο του 1983. Αλλά το τεκτονικό δράμα ξεκινάει στα ρήγματα του ωκεανού, μήκους 8 χιλιόμετρων που βρίσκονται στο δυτικό Ειρηνικό. Εδώ, η πλάκα του Ειρηνικού που κινείται προς τα δυτικά, βυθίζεται κάτω από την Ασία, ξεκινώντας ένα σύνθετο και βίαιο ταξίδι πίσω στον πύρινο εσωτερικό, μια διαδικασία που ονομάζεται διολίσθηση. Σαν αποτέλεσμα, η Ιαπωνία είναι μία από τις πιο σεισμογενείς περιοχές του κόσμου, που αντιμετωπίζει εχθρικές δυνάμεις που εισβάλλουν κατά βούληση. Το Τόκιο καταστρέφεται σχεδόν μία φορά κάθε αιώνα τα τελευταία 2.000 χρόνια. Καθώς η πλάκα που ήταν κάποτε ο πυθμένας του Ειρηνικού βυθίζεται περίπου 80 χιλιόμετρα κάτω από την Ιαπωνία, αρχίζει να λιώνει. Από αυτή την υπόγεια καταστροφή γεννιέται νέα γη, καθώς το ζεστό μάγμα ανέρχεται για να πυροδοτήσει τα πολλά ηφαίστεια της Ιαπωνίας. Απρίλιος 1972. Ένα υποθαλάσσιο ηφαίστειο εκρήγνεται στη νότια ακτή της Ιαπωνίας. Επιστήμονες από το Ινστιτούτο Τεχνολογίας του Τόκιο παρακολουθούν την έκρηξη. Από αυτήν θα γεννηθούν νέα νησιά που θα δημιουργηθούν από την καταστροφή της πλάκας στη ζώνη χαλιναγώγησης της Ιαπωνίας. Η Ιαπωνία ονομάστηκε η χώρα των ενεργών ηφαιστείων. Η ιστορία της είναι ένα χρονικό τραγωδιών. Εν τούτοις ο λαός της γνωρίζει ότι η γη χρωστάει την ύπαρξή της στα ηφαίστεια. Συνεχίζουν τη ζωή τους με στοικότητα, έχοντας μάθει να επιβιώνουν με τον αιώνιο κύκλο της καταστροφής και της αναγέννησης των τεκτονικών πλακών. Κατά μήκος της νότιας πλευράς της ασιατικής ηπειρωτικής χώρας υπάρχουν η Ινδία και το οροπέδιο του Θιβέτ που τα διασχίζουν τα Ιμαλάια όρη. Εδώ, 8.700 μέτρα πάνω από το επίπεδο της επιφάνειας της θάλασσας, υπάρχουν συντηρημένα στους βράχους απολιθώματα από θαλάσσιους οργανισμούς. Διηγούνται την ιστορία ενός άλλου οροπεδίου, εκεί που οι ήπειροι συγκρούονται. Πριν από 40 εκατομμύρια χρόνια, η μετακίνηση προς νότο της πλάκας που μετέφερε την Ινδία συγκρούστηκε με την Ασία και έτσι γεννήθηκαν τα Ιμαλάια. Στη μεγαλύτερη άκρη της Ινδίας, οι θαλάσσιοι βράχοι σπρώχτηκαν προς την κορυφή του κόσμου. Εδώ, η πρώην ίσως Ήπειρος σφινώθηκε κάτω από την Ασία και δημιούργησε το οροπέδιο του Θιβέτ.
την πιο συμπυκνωμένη μάζα γης στον κόσμο. Η επίπτωση συνεχίζεται μέχρι και σήμερα και σπρώχνει το Everest όλο και πιο ψηλά. Είναι τόσο έντονη η σύγκρουση που είναι σαν ένα τεράστιο χιονιστικό μηχάνημα να έχει σπρώξει για χιλιάδες χιλιόμετρα υπηρετικά την Ήπειρο της Ασίας, δημιουργώντας πανίσχυρες αόρατες δυνάμεις που μπορούν να χτυπούν απροειδοποίητα. Η λαϊκή δημοκρατία της Κίνας είναι η πατρίδα 1 δισεκατομμυρίου ανθρώπων. Για αιώνες οι Κινέζοι έχουν προσπαθήσει να προβλέψουν τους σεισμούς, κι όμως η γη τους ευνηδιάζει πάντα. Αυτές οι σπάνιες κινέζικες ταινίες έχουν καταγράψει την πόλη Τανγκσάν στη βορειοανατολική Κίνα μετά το πρωί της 28ης Ιουλίου του 1976. Χτυπημένοι από ένα κολοσιαίο σεισμό, 32 τετραγωνικά χιλιόμετρα της πόλης ισοπεδώθηκαν. Σκοτώθηκαν περίπου 750.000 άνθρωποι και το μέγεθος της καταστροφής ήταν σαν να είχαν καταστραφεί ολόκληρη η πόλη του Σαν Φραντζίσκο και η Μέμφυδα. Ήταν ο πιο καταστροφικός σεισμός της γης μέσα σε 400 χρόνια, που τον προκάλεσαν δυνάμεις που βρίσκονταν 3.000 χιλιόμετρα μακριά, εκεί όπου η Ινδία ασταμάτητα προχωράει προς και από κάτω από την Ασία σε μια δραματική σύγκρουση τεκτονικών πλακών. Ένα άλλο είδος μετακίνησης πλακών σημαδεύεται από το ρήγμα του Αγίου Ανδρέα στην ακτή της Καλιφόρνια. Εδώ, η πλάκα του Ειρηνικού κινείται βίαια προς την πλάκα της Βορείου Αμερικής. 18 Απριλίου του 1906. Σε ένα μόνο λεπτό, η πλάκα του Ειρηνικού μετακινήθηκε 6 μέτρα προς βορρά, κατά μήκος του ρήγματος, απελευθερώνοντας ενέργεια που συγκεντρωνόταν 100 χρόνια. Ο σεισμός και οι πυρκαγιές κατέστρεψαν σχεδόν ολόκληρο το Σαν Φρανσίσκο. Σήμερα οι επιστήμονες μελετούν το ρήγμα του Αγίου Ανδρέα της Καλιφόρνια επί συνεχούς βάσεως. Ένα ειδικά εφοδιασμένο αεριοθούμενο της NASA μας επιτρέπει να παρακολουθήσουμε κάποια από τα πιο έντονα χαρακτηριστικά του από τον αέρα. Κατά μήκος της κοιλάδας Καρίζο της κεντρικής Καλιφόρνιας, το ρήγμα σημαδεύει καθαρά την άκρη της πλάκας του Ειρηνικού από αριστερά και της πλάκας της Βορείου Αμερικής από δεξιά. Πιθανά μόνο εδώ από όλο τον κόσμο ένα σύνορο μεταξύ δύο πλακών φαίνεται ξεκάθαρα. Το ρήγμα ενός μεγάλου τεκτονικού ανταγωνισμού, καθώς η δύναμη του βράχου από τη μία μεριά ανταγωνίζεται τη δύναμη του άλλου. Το ρήγμα προέρχεται κάτω από τη θάλασσα. Ξεκινάει εκεί όπου η Μπάντζε Καλιφόρνια χωρίζεται από το Μεξικό, συνεχίζεται υπηρετικά και χωρίζει την Καλιφόρνια στα δύο για περίπου 1.600 χιλιόμετρα. Παρά τη λαϊκή δυσπιστία, η Καλιφόρνια δεν θα βουλιάξει στον Ειρηνικό, αλλά θα συνεχίσει να κινείται βόρεια. Σε 15 εκατομμύρια χρόνια το Λος Άντζελες θα είναι ένα περίχωρο του Σαν Φρανσίσκο. Οι Giants και οι Dodgers θα είναι και πάλι αντίπαλοι της διπλανής πόλης. Σήμερα η τεκτονική μάχη συνεχίζεται. Σε πόλεις όπως είναι η Χόλιστερ απελευθερώνονται δυνάμεις αργά και χωρίς βία με το σύρσιμο των πλακών. Βορειότερα όμως, κατά μήκος των λιμνών πάνω από το ρήγμα, οι δύο πλάκες ενώνονται, συσσωρεύοντας κάθε μέρα τεράστια πίεση. Το ρήγμα του Αγίου Ανδρέα διασχίζει τη Χερσόνησο του Σαν Φρανσίσκο, διασχίζει τη θάλασσα και μετά περνάει την ακτή της Καλιφόρνια για ακόμη 480 χιλιόμετρα. Καθώς οι επιστήμονες παρακολουθούν με προσοχή την κατάσταση, οι πόλεις κατά μήκος του ρήγματος θα συνεχίσουν να παρατηρούν και να περιμένουν ρωτώντας όχι το αν, αλλά το πότε και το πού. Στο Ινστιτούτο Τεχνολογίας της Καλιφόρνια, οι υπολογιστές μοντελοποιούν το εσωτερικό της γης για να κατανοήσουν καλύτερα τις δυνάμεις που αναγκάζουν τις πλάκες να κινούνται ασταμάτητα.
Ο γεωφυσικός Ντον Άντερσον. Δεν έχουμε ιδέα του τι κινεί τις πλάκες και πόσο βαθιά βυθίζονται στη γη, μέχρι ποιου βάθους φτάνουν οι ήπειροι και πόσο βαθιά είναι τα ρήγματα στο εσωτερικό των ωκεανών. Δεν έχουμε ακόμα τις απαντήσεις σε αυτά τα βασικά τεκτονικά ερωτήματα, γιατί ακόμα παρακολουθούμε τα φαινόμενα, αντί να βρούμε τις απαραίτητες πληροφορίες για να τα κατανοήσουμε. Επικεφαλής της έρευνας αυτού του σύνθετου μετώπου της γεωφυσικής είναι ο Μπραντ Χίγκερ και ο Ρόμπερτ Κλίτον. Το Παγκόσμιο Σεισμικό Δίκτυο καταγράφει χιλιάδες σεισμούς που ταρακουνούν τη γη κάθε χρόνο. Είναι ένα εργαλείο που εξετάζει το εσωτερικό της γης σαν τις ακτίνες Χ. Από αυτά τα κύματα οι επιστήμονες συμπεραίνουν την πυκνότητα και τη θερμοκρασία των βράχων στο βυθό. Χρησιμοποιώντας αυτά τα στοιχεία, ο Κλίτον έχει δημιουργήσει τους πρώτους τρισδιάστατους χάρτες του εσωτερικού της γης. Αυτά τα τμήματα των 100 χιλιόμετρων δείχνουν τη δραματική διαφοροποίηση μεταξύ των θερμότερων περιοχών με κόκκινο και των πιο κρύων περιοχών με μπλε στο υπόγειο στρώμα της γης που ονομάζεται μανδύας. Αυτοί οι χάρτες αποκαλύπτουν ένα εσωτερικό πολύ πιο πολύπλοκο από ό,τι φανταζόμασταν. Πιστεύουμε ότι τα ρεύματα μεταγωγής της θερμότητας στο μανδύα σπρώχνουν τις τεκτονικές πλάκες. Πιστεύουμε ότι τα ανερχόμενα ρεύματα κινούν τις πλάκες και ξέρουμε ότι όταν η λιθόσφαιρα του ωκεανού γεράσει, βυθίζεται και πάλι στο μανδύα. Δεν ξέρουμε μέχρι σε ποιο βάθος συμβαίνουν αυτά τα φαινόμενα. Υπάρχουν πολλές θεωρίες, αλλά δεν έχουμε στοιχεία. Σε μια άλλη παρουσίαση μοντελοποίηση σε υπολογιστή, ο Μπραντ Χίγκερ προσομοιώνει τη μεταγωγή με μια τομή στο μανδύα της γης. Σε αυτό το μοντέλο, ο συμπαγής βράχος του εσωτερικού της γης, που κινείται με ραδιενεργή θερμότητα, ρέει σαν υγρό πάνω στο γεωλογικό χρόνο. Κάθε κύκλος που παίρνει μερικά δευτερόλεπτα στον υπολογιστή, στην πραγματικότητα αντιστοιχεί σε 500 εκατομμύρια χρόνια μέσα στη γη. Ένας νέος ορίζοντας ανοίγει. Η επιστήμη μόλις αρχίζει να κατανοεί τη μηχανή θερμότητας του Χάνσον, που συνέχεια ανοικοδομεί την επιφάνεια της γης. Το ηφαίστειο Κίλαουέα στο νησί της Χαβάης είναι μια ισχυρή απόδειξη του παράδοξου της δημιουργίας και της καταστροφής. Οι περισσότεροι θρύλοι της Χαβάης ξεκινούν από αυτό το έντονο θέαμα. Η θέα της φωτιάς Πέλε ζει εδώ κάτω από την πυρωμένη λάβα. Αλλά για τους επιστήμονες το ηφαίστειο είναι ένα παράθυρο προς το εσωτερικό, όπως και το Grand Canyon είναι ένα αποκαλυπτικό γεωλογικό εργαστήριο. Το Kilauea που βρίσκεται στο μέσον της πλάκας του Ειρηνικού, μυστηριωδώς απέχει χιλιάδες χιλιόμετρα από την άκρη της πλάκας, όπου συμβαίνουν οι περισσότερες εκρήξεις. Η Χαβάη είναι το νεότερο νησί από μια λυσίδα 2.500 ηφαιστειογενών νησιών και υπόγειων βουνών που απλώνονται δυτικά του νησιού του Midway και βόρεια κατά μήκος των υπόγειων αυτοκρατορικών θαλάσσιων βουνών. Η γεωλογία αποκαλύπτει ότι τα νησιά γερνούν όσο περισσότερο απέχουν από τη Χαβάη. Τι προκαλεί αυτή τη μοναδική αλυσίδα από ηφαίστεια να σχηματίζονται στο μέσον της πλάκας του Ειρηνικού? Σε μία απομακρυσμένη περιοχή της Big Island, επιστήμονες από τα Γεωλογικά Ινστιτούτα Παρατήρησης Ηφαιστείων της Χαβάης ξεκινούν ένα ασυνήθιστο στόχο. Η λάβα της Κίλαουέα έχει ένα φανταστικό θρύλο. Για να διαλευκάνουν την ιστορία, οι γεωλόγοι Ed Wolf και Tia Neal πρέπει να συλλέξουν το ρευστό βράχο ενώ είναι ακόμα ζεστός. Είναι εξοπλισμένοι για αυτή την επικίνδυνη εργασία. Σε κάποια άλλη εποχή μπορεί να ήταν υπότες και να πολεμούσαν δαίμονες και δράκους. Φυσικά, μερικές φορές φοβάμαι πολύ. Η καρδιά μου χτυπάει γρήγορα και θα ανησυχούσα αν δεν το έκανε. Μόλις έφτασα στην αρχή, ήμουν ανυπόμονη να πιάσω και να περπατήσω τη λάβα που ήξερα ότι ήταν μόλις 2 ωρών, αλλά παίρναμε τις προφυλάξεις μας και είμαστε αρκετά λογικοί.
I can get the asbestos glove, a white glove? Right behind you. Αλλά ο χρόνος είναι πολύ σημαντικός. Καθώς η λάβα που έχει θερμοκρασία 2.000 βαθμούς αρχίζει να κρυώνει, η χημεία της αρχίζει να αλλάζει, τα ενδεικτικά αέρια χάνονται και σβήνουν τα μυστικά της προέλευσης και της σύνθεσής της. Το νερό κρυώνει τη λάβα, τη μετατρέπει σε γυαλί και παγώνει το μήνυμά της στο χρόνο. Αυτό είναι όσο κοντά μπορούν να φτάσουν οι επιστήμονες στο βαθύ μάγμα της γης. Σε αντίθεση με τα ηφαίστεια που βρίσκονται στα όρια των πλακών, η λάβα της Κίλαουεα περιέχει άγγιχτα αρχαίγωνα στοιχεία από πηγή που είναι ηλικίας 2 δισεκατομμυρίων ετών. Οι επιστήμονες υποψιάζονται ότι η Κίλαουεα βρίσκεται πάνω από μια σταθερή θερμική συσσόρευση που ονομάζουν θερμό σημείο και που οι ρίζες του ίσως να φτάνουν μέχρι 3.200 μέτρα στο εσωτερικό της γης. Καθώς η πλάκα κινείται πάνω από αυτό το θερμό σημείο ρευστού βράχου, κτίζονται το ένα ηφαίστειο μετά το άλλο. 30 χιλιόμετρα νοτιότερα έχει αναδυθεί ένα καινούριο ηφαίστειο, 2.500 μέτρα από το βυθό της θάλασσας. Το Dammed Loei θα είναι το επόμενο νησί της μεγάλης αλυσίδας νησιών, που είναι η ακαταμάχητη απόδειξη της συνεχούς κίνησης της πλάκας του Ειρηνικού. Ο ποταμός του Μισισιπί, που είναι η τοποθεσία που έγινε ο μεγαλύτερος σεισμός στην ιστορία της Αμερικής, κάπου 20 φορές πιο ισχυρός από το σεισμό του Σαν Φρανσίσκο το 1906. Το χειμώνα του 1811-1812, 3 μεγάλοι σεισμοί άλλαξαν την πορεία του ποταμού και άλλαξαν το τοπίο για χιλιάδες χιλιόμετρα. Οι σεισμοί είχαν το επίκεντρο κοντά στην κοιλάδα του Μισισιπί, στην πόλη Νέα Μαδρίτη του Μιζούρι, που κάποτε θεωρήθηκε ότι ήταν η πύλη προς τη Δύση. Σήμερα η Νέα Μαδρίτη είναι μια φιλήσυχη μεσοδυτική κοινωνία, αλλά το 1812 είχε εξαφανιστεί. James Craven, δήμαρχος της Νέας Μαδρίτης. Αυτό είναι ένα καλό σημείο για να δούμε που ήταν η παλιά πόλη στο μέσο του ποταμού. Μετά τους σεισμούς του 1812, το κανάλι του ποταμού μετακινήθηκε και διέσχισε την πόλη και είναι εκεί που κοιτάτε τώρα. 7.500 χιλιόμετρα πιο πέρα είναι η λίμνη Foot Lake, που είναι η μόνη απόδειξη του σεισμού. Γιατί δεν υπάρχουν τίποτα μεγάλα ρήγματα στο έδαφος που να δείχνουν ότι έγιναν σεισμοί. Σε αυτούς που ρωτάνε και ζητούν κάποιες ενδείξεις για αυτούς. Έτσι τους λέω να μείνουν εδώ, μήπως βρεθούν στο μέσον κάποιου σεισμού. Στην αρχιτεκτονική εταιρεία Εμπάσκο στη Νέα Υόρκη, ο δόκτωρ Ότο Νούτλ του Πανεπιστημίου Σαν Λούις και ο λόγος Φρεντ Σνάιντερ εξερευνούν με τον υπολογιστή τους το μυστήριο των σεισμών της Νέας Μαδρίτης. Τι είναι αυτό που προκάλεσε αυτή την τεράστια καταστροφή? Εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά από την άκρη της πλάκας, όπου συμβαίνουν οι περισσότεροι σεισμοί. Εδώ βρίσκεται η πόλη της Νέας Μαδρίτης, στη στροφή του ποταμού Μισισιπί στο Κεντάκι. Πήραμε πάνω από 2.000 σεισμούς που είχαν καταγραφεί στην περιοχή από το 1974 μέχρι το 1983 και τους αποθηκεύσαμε στον υπολογιστή. Ο κάθε σταυρός αντικατοπτρίζει ένα σεισμό. Η καταχώρηση στον υπολογιστή πρόσφατων σεισμών παρέχει μοναδικές αναφορές για το παρελθόν. 170 χρόνια μετά τους μεγάλους σεισμούς, η σεισμογενή ζώνη της Νέας Μαδρίτης είναι ζωντανή. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να κοιτάξουμε αυτούς τους σεισμούς σε τριδιάστατη εικόνα για να έχουμε καλύτερη άποψη. Η κατανομή των σεισμών δείχνουν ρήγματα πιο μακριά και πιο βαθιά από ό,τι νομίζαμε στην αρχή.
Επειδή απαιτούνται τεράστιες δυνάμεις για να σπάσουν και να μετακινήσουν τα πετρώματα σε αυτά τα βάθη, αυτά τα ρήγματα ανησυχούν πολύ τους επιστήμονες. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί μας βοηθάει να κατανοήσουμε πώς ενεργοποιούνται και πάλι τα ρήγματα. Πριν από 6 εκατομμύρια χρόνια, το εσωτερικό της Βορείου Αμερικής δεν ήταν ούτε επίπεδο ούτε ήσυχο. Η Ήπειρος σχιζόταν κατά μήκος ενός τεράστιου ρήγματος και μετά σταμάτησε. Ο χρόνος θεράπευσε τις πληγές. Σήμερα, οι αυξανόμενες συμπιέσεις από Ανατολή και Δύση στο ρήγμα ίσως ανοίξουν και πάλι την αρχαία πληγή. Για πρώτη φορά, αυτό μας προσφέρει ένα φυσικό μοντέλο της αιτίας των σεισμών της Νέας Μαδρίτης και ίσως τελικά οδηγήσει την κοινότητα να προβλέπει τους σεισμούς. Στους σεισμούς του 1811 και 12 χάθηκαν λίγες ζωές. Σήμερα θα επηρεαστούν 7 πολιτείες και 12 εκατομμύρια άνθρωποι. Πόλεις όπως το Σεν Λούις και η Μέμφυδα αρχίζουν να μελετούν το παρελθόν της Νέας Μαδρίτης καθώς σχεδιάζουν για το μέλλον. Αλλού, ένα άλλο μέτωπο τεκτονικών πλακών αντιμετωπίζει την επιστήμη. Η φημισμένη γέφυρα Golden Gate ενώνει το ακροτήρι Μαρίν με την πόλη του Σαν Φρανσίσκο. Για τους τουρίστες είναι ένα αξιοθέατο, αλλά για τους επιστήμονες είναι μια γέφυρα πεζών σε μια ξένη χώρα. Ο Μπόνι Μάρσι, ο Ντέβιτ Χάουλ και ο Ντέβιτ Τζόουνς του Γεωλογικού Ινστιτούτου των Ηνωμένων Πολιτειών είναι πρωτοπόροι μιας νέας επαναστατικής θεωρίας για τη συγκέντρωση των υπήρων που ονομάζεται τεκτονική των μικροπλακών. Μελετώντας θαλάσσια απολιθώματα που βρέθηκαν στα πετρώματα του ακροτηρίου Μαρίν, ανακάλυψαν ότι ολόκληρη η πόλη του Σαν Φρανσίσκο έχει προέλθει από κάπου αλλού. Είχα έναν καθηγητή παλαιοντολογίας που μας έλεγε να μην γλύφουμε ποτέ πέτρες, γιατί μπορεί να κολλούσαμε κάποια σοβαρή αρρώστια και νομίζω ότι την κολλήσαμε. Οι πρωτόγονοι μονοκύτταροι οργανισμοί που ονομάζονται ραντιολάρια ζουν στη θάλασσα, όπως και το μικροσκοπικό αόρατο πλανκτόν. Οι εξωσκελετοί τους παρασύρονται στο βυθό της θάλασσας όταν πεθαίνουν και σχηματίζουν μέρος των ειζημάτων. Τα ραντιολάρια που έχουν την ίδια χημική σύνθεση με το οπάλιο και το χαλαζία είναι καταπληκτικά σε συμμετρία και ομορφιά. Τα έχουν παρομοιάσει με ζωντανές χιονονυφάδες. Μία τεχνική καθαρίσματος με οξέα διώχνει τα συμπαγή πετρώματα. Απελευθερώνονται τα σκληρότερα κέλυφη για να δημιουργήσουν την καταπληκτική ιστορία τους ελεύθερα από τους δεσμούς εκατοντάδων εκατομμυρίων ετών. Η πληθώρα και η ποικιλία αυτών των κελυφών είναι προϊόν της θερμοκρασίας και του περιβάλλοντος του ωκεανού. Από την ανάλυση αυτών των κάποτε ζωντανών κοσμημάτων, ο Μπόνι Μάρτσι μπόρεσε να προσδιορίσει την ηλικία ενός τμήματος ειζήματος του ωκεανού, σε ποιο βάθος είχε σχηματιστεί και την πιθανή γεωγραφική του θέση στο παρελθόν. Όπως και στα αρχαιολογικά ευρήματα, η σύγκριση αυτών των αριστουργημάτων μας μιλάει για μια πλούσια ιστορία. Το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο αποκαλύπτει την παραμικρή λεπτομέρεια. Μπορούμε να το δούμε ακόμα πιο κοντά. Από ένα αντικείμενο πιο μικρό και από κόκο άμμου προέρχεται μια επαναστατική θεωρία για τις δυνάμεις που διαμορφώνουν ολόκληρες υπήρους. Τα απολιθώματα του ακροτηρίου Μαρίν δείχνουν ότι η γη που συνορεύει με τη γέφυρα Golden Gate είχε σχηματιστεί στον ωκεανό αρκετά χιλιόμετρα νοτιότερα. Κάποιοι επιστήμονες πιστεύουν ότι το Σαν Φρανσίσκο σχηματίστηκε από πολλά κομμάτια που ονομάζονται εξωτικό έδαφος, μεγάλα κομμάτια γης που ήρθαν από κάπου αλλού.
Ενώ το ακροτήρι Μαρίν ήρθε από το βάθος του ωκεανού, το νησί Αλκατράζ και η πόλη του Σαν Φραντσίσκο σχηματίστηκαν στο περιθώριο μιας άλλης υπήρου και το νησί των Αγγέλων γεννήθηκε από μια σύγκρουση ή από μια τεκτονική διολίσθηση. Τώρα αναγνωρίζουμε ότι η περισσότερη ύλη σε αυτή την κεντρική λωρίδα έχει σχηματιστεί στον ωκεανό και έχει προσκολληθεί στο περιθώριο της υπήρου. Το εντυπωσιακό είναι ότι μπορούμε να δείξουμε τα χαρακτηριστικά των εδαφών που είδαμε στον όρμο του Σαν Φραντζίσκο και να περιγράψουμε την κατανομή των εδαφών σε όλη τη Βόρεια Αμερική. Έχουμε ανακαλύψει μέχρι και 200 εδάφη με ορυκτά που δείχνουν ότι η Ήπειρος μεγάλωσε κατά 20%. Πετρώματα από τον πυθμένο του ωκεανού στο Αϊντάχο, εξωτικές μικροήπειροι στα βραχώδη όρη του Καναδά, κοραλιογενείς ατόλοι στην κορυφή των βουνών στην Αλάσκα. Και στη Βόρεια Ασία νέες ανακαλύψεις υποδεικνύουν ότι άλλα μεγάλα τμήματα εδάφους προηγήθηκαν της Ινδίας στην ορμητική της σύγκρουση με την Ασία. Ένα νέο ενδιαφέρον κεφάλαιο ανοίγει στην ιστορία των τεκτονικών πλακών. Αλλά το από πού ακριβώς έχουν προέλθει τα εξωτικά εδάφη και το πώς έφτασαν εκεί που βρίσκονται θα απασχολήσει την επιστήμη για δεκαετίες. Η τεράστια δύναμη των υπολογιστών επέτρεψε στον Κρίστοφερ Σκοτίζη του Πανεπιστημίου του Τέξας να ανακατασκευάσει ολόκληρα κεφάλαια από το σημαντικό παρελθόν της Γης. Η δουλειά μου είναι πραγματοποίηση μιας παιδικής μου φαντασίωσης, που ήταν να ανακαλύψω τη μηχανή του χρόνου και να ταξιδέψω στο παρελθόν. Χρησιμοποιώντας γραφικά αλληλεπίδρασης, πάω μια κορφή πίσω στο χρόνο και βλέπω τι γινόταν στις Υπήρους εκατομμύρια χρόνια πριν. Είναι σαν ένα δεύτερο ταξίδι του Κολόμβου, μόνο που αυτή τη φορά είναι στο χρόνο και όχι στο χώρο. Τα γεωλογικά δεδομένα που αναφέρονται στα αρχαία πλάτη επεξεργάζονται επιστημονικά για να ανακατασκευάσουν τις Υπήρους. Πριν από περίπου 250 εκατομμύρια χρόνια ο κόσμος είχε συγκεντρωθεί στην τεράστια συμπυκνωμένη γη της Πανγαίας, όπως το είχε φανταστεί ο Βέγγενερ πριν από 70 χρόνια. Η Αφρική και η Νότιος Αμερική ταιριάζουν απόλυτα. Η Βόρειος Αμερική επικαλύπτεται και πιθανά γιατί τα εξωτικά εδάφη έχουν αλλάξει το σχήμα της. Δείχνοντας την κίνηση των Υπήρων σε όλο τον πλανήτη στη διάρκεια της αρχαιότητας, έχουμε λύσει πολλά μυστήρια. Στρεφόμενοι από τον Ισημερινό μέχρι τον Νότιο Πόλο, γίνεται φανερό γιατί υπάρχουν παγετώνες στην έρημο της Σαχάρα. Η Αφρική κάποτε βρισκόταν σε πολική περιοχή, όπως τώρα η Ανταρκτική. Πιστεύω ότι ένα από τα πιο σύγχρονα πράγματα που μαθαίνουμε από αυτή την εργασία είναι ότι η τεκτονική των πλακών είναι μια παγκόσμια διαδικασία που επηρεάζει μια πληθώρα άλλων διαδικασιών, όπως είναι η κλιματογραφία, η δημιουργία των βουνών και ίσως ακόμα και η εξέλιξη. Αυτή η χελώνα κάνει ένα ταξίδι 2.000 χιλιόμετρων. Κάθε χρόνο οι πράσινες χελώνες κολυμπούν από την ακτή της Βραζιλίας σε ένα μικρό μέρος που κάνουν τις φωλιές τους στη μέση του Ατλαντικού. Προορισμός τους είναι μια απομακρυσμένη ηφαιστειογενής κορυφή κατά μήκος της μεσοατλαντικής κορυφογραμμής. Η άγωνη βραχώδης περιοχή της Ascension Island είναι η τοποθεσία ενός από τα πιο αξιοσημείωτα δράματα στην ιστορία της εξέλιξης. Ο Δόκτωρ Άρτσι Καρ, που είναι ζωολόγος στο Πανεπιστήμιο της Φλόριντα, μελετάει τη μετανάστευση των πράσινων χελωνών εδώ και 30 χρόνια. Είναι εύκολο να καταλάβεις γιατί οι χελώνες κάνουν τις φωλιές τους στα νησιά, γιατί έχουν λιγότερα αρπακτικά. Στη Βραζιλία υπήρχαν τζάγκουαρ που πηγαινοέρχονταν στις ακτές και έτρωγαν τους ενήλικες, τα αυγά τους και τα μικρά, και το ίδιο έκαναν και τα άλλα σαρκοφάγα. Αλλά το μεγάλο ερώτημα είναι πώς προέκυψε αυτό το τόσο μακρινό ταξίδι στο μέσον του ωκεανού. Κατάλαβα ότι αυτό που γίνεται βασίζεται σε γεωγραφικές συνήθειες του παρελθόντος. Η τεκτονική των πλακών μας έχει δώσει μία εξήγηση για το πώς αυτή η διαδικασία επιτεύχθηκε αργά, χωρίς να τα σκοτώσει όλα στη διάρκεια της προσπάθειάς τους. Καθώς χωρίζονται η Αφρική και η Νότιος Αμερική, μια σειρά από νησιά αναδύθηκαν και μετά εξαφανίστηκαν, μετά την απομάκρυνσή τους από τη μεσοατλαντική κορυφογραμμή, και καθώς ο ωκεανός γινόταν όλο και μεγαλύτερος, η απόσταση από κάθε νέο νησί μεγάλωνε. Βαθμιαία, αυτά τα νεογνά έμαθαν με την πάροδο εκατομμυρίων χρόνων να κολυμπούν όλο και πιο μακριά από τους προγόνους τους και ακόμα πιο μακριά από αυτούς που τους έφεραν εδώ.
Αν ο Αρτσικάρ έχει δίκιο, η τεκτονική των πλακών μπορεί να έχει διαμορφώσει το γενετικό κώδικα της πράσινης χελώνας. Η μετακίνηση των υπήρων μπορεί να έχει πραγματοποιήσει την ίδια τη ζωή. Και η έρευνα συνεχίζεται. Για να μάθουμε πώς η θερμική μηχανή της Γης οδηγεί τις πλάκες στο μεγάλο ταξίδι στον πλανήτη. Για να ανακαλύψουμε την απέραντη και σύνθετη ιστορία της Γης, όπως αποκαλύπτεται από τα πετρώματα. Για να εξερευνήσουμε τη μηχανή της ζωής μας και τους ατελείωτους κύκλους δημιουργίας και καταστροφής. Τα νέα εφόδια και η τεχνολογία του διαστήματος θα μας επιτρέψουν να δούμε με νέους τρόπους τη συνέχιση της ανακάλυψης εκ νέου του πλανήτη Γη. Αλλά όσο περισσότερα μαθαίνουμε, τόσο πιο πολλά θέλουμε να μάθουμε. Τα λόγια του ποιητή T.S. Eliot ενισχύουν το επιστημονικό παράδοξο. Δεν θα σταματήσουμε την εξερεύνηση. Και το τέλος όλων των εξερευνήσεών μας θα είναι να φτάσουμε εκεί από όπου ξεκινήσαμε. Και να μάθουμε τον τόπο σαν να τον βλέπουμε για πρώτη φορά. Αφήγηση Αντώνης Πάλης. Τεχνική επεξεργασία Στούντιο Τρίτων.